Το νοσοκομείο Μπρουκμάν είναι ένα δημόσιο πανεπιστημιακό νοσοκομείο στα βόρεια των Βρυξελών που αποτελείται από 3 κτίρια που βρίσκονται σε Λέκεν, Σκάρμπεκ και Νέντεροβερχέμπεκ. Στα κτίρια αυτά είναι ευπρόσδεκτοι όλοι οι ενήλικες ασθενείς, ανεξαρτήτου προέλευσης, θρησκείας, καταγωγής ή γλώσσας. Αποστολή του νοσοκομείου είναι πρώτον η παροχή υψηλής ποιότητας υπηρεσιών υγείας σε όλους τους ασθενείς. Δεύτερον, η συνεχή επιμόρφωση των επαγγελματιών υγείας που εργάζονται στο νοσοκομείο αυτό με συνεχή θεωρητική και πρακτική εκπαίδευση σε συνεργασία με 2 πανεπιστήμια των Βρυξελών, το ULB και το VUB. Και τρίτον, είναι η κλινική έρευνα με περισσότερα από 15 διαφορετικά προγράμματα σε διάφορες ιατρικές ειδικότητες, ερευνητικά, σε διάφορους τομείς της ιατρικής. Οι ασθενείς από κάθε γωνιά της Ευρώπης και κάθε γωνιά του κόσμου είναι πάντα ευπρόσδεκτοι στο νοσοκομείο Μπρουκμάν και όλο το προσωπικό δεσμεύεται στο να παρέχει υψηλής ποιότητας υπηρεσίες υγείας και στη γλώσσα του κάθε ασθενούς, εφόσον κάτι τέτοιο είναι δυνατό. Καλώς ήρθατε στο Μπρουκμάν.